Καλησπέρα. Σήμερα κάνουμε μια εξόρμηση για ψάρεμα στη Σαλαμίνα. Είμαι ο Αλέξανδρος. Βαγγέλης. Και... πιάσουμε την τσιπούρα τώρα, τη δίκηλη. Λοιπόν, έχουμε στόχο για ένα μεγάλο θύραμα. Και όπως κάτσει. Σχετικά με το κανάλι, είναι ερασιτεχνικό εντελώς. Όταν λέμε μεγάλο θύραμα, ξέρετε τι εννοούμε, Καταλάβατε. Να βγάζει τα πρώτα του δόντια. Λοιπόν, ναι, και έχουμε σκοπό να κάτσουμε ολονύχτιο ψάρεμα. Και ό,τι βγει. Το βιντεάκι θα είναι το πρώτο του καναλιού. Θα έχουμε κι άλλα όποτε μπορέσουμε, γιατί εντάξει και εμάς ο χρόνος μας είναι πιεσμένος. Θα προσπαθούμε να έχουμε όσο παραπάνω υλικό γίνεται. Θα ξαναλέμε σε λίγο. Φιλάκια. Ακριβώς, θα ξαναλέμε σε λίγο. Φιλιά. Λοιπόν, φτάσαμε στον προορισμό μας. Έχουμε στήσει, έχουμε ρίξει τα καλάμια μας και αναμένουμε για τσιμπιές. Έχει ωραίο καιρό, δεν έχει θάλασσα ούτε αέρα, είναι όλα τέλεια και απλά περιμένουμε. Περιμένουμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, εδώ είναι πορφύρα. Πιστεύω να κάνει μαγικά πράγματα σήμερα το βράδυ. Γιατί αν δεν κάνει μαγικά πράγματα, η Χθιόσκαλα της Σαλαμίνας εδώ πιο κάτω είναι. Για κατεψυγμένα μας βλέπω. Μας βλέπω για ψαράκι το πρωί. Από την Χθιόσκαλα κατευθείαν. Δεν έχουμε πάρει τσιμπιά ακόμα. Δεν είμαστε όμως και πολλή ώρα εδώ. Είμαστε καμιά ώρα. Να δούμε. Λοιπόν, τα δολώματα που έχουμε μαζί είναι πορφύρα, φαραώ και μονοδόλια. Ντόπια, Ντόπια. Θα σας βάλω και φωτογραφία να δείτε όλα τα πράγματα. Τα καλάμια σας τα έδειξα. Θα να δω μα παίρνει καμιά τσιμπιά μου. Λοιπόν, και εγώ κάτι άκουσα, αλλά θα δούμε. Λοιπόν, σας ενημερώνω σε λίγο. Στην επόμενη τσιμπιά, άντε, θα βγάλουμε και ένα βίντεο. Μπας και πάρουμε και τίποτα. Αυτά, φιλιά. Το πρώτο ψάρι της ημέρας. Αυτό εδώ είναι. Εντάξει. Κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι. Ελπίζω να μας φέρει γούρι. Για να δούμε πόσο καλά θα πάμε σήμερα. Άντε να λέμε see you later. Λοιπόν, πήραμε 2 τσιμπιές σε αυτό εδώ το καλάμι. Μετά από 2 ώρες ακριβώς που είμαστε εδώ. Η πορφύρα κάτι έχει κάνει, κάτι έχει τσιμπήσει, αλλά δεν τα έχουμε πειράξει. Τώρα αναμένουμε ακόμα για καμιά καλή τσιμπιά. Μπας και δούμε άσπρη μέρα. Αυτό. Το επόμενο κλιπάκι θα είναι με το κάρφωμα ή το μάζιμα τέλος πάντων, γιατί δεν θα ξέρουμε αν θα έχει ψάρι ή όχι. Αυτό. Τα λέμε σε λίγο. Μόλις δολώσαμε και θα κάνουμε μια βολή και ελπίζουμε στα καλύτερα. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες γιατί έχουμε κάποια δέντρα, αλλά θα το βρούμε.
Η βολή έγινε. Και περιμένουμε αποτελέσματα. Θα πάρουμε και λίγο τα μπόσικα. Προτιμάω να μην είναι πολύ τεντωμένα, αλλά ούτε και λάσκα τελώς, για να έχει περιθώριο το ψάρι, ώστε να πάει να μπορέσει να το αρπάξει καλά, να το πάει, να το μπουκώσει. Αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Τσιμπάει ακόμα. Άντε να δούμε. Οπα. Τι γίνεται? Το κάρφωμα έγινε και όπως λέει και ο Βαγγέλης δεν πήραμε τίποτα ακόμα. Αυτό εδώ είναι που σας έλεγα ότι τσίμπησε. Το άσπρο δεν έχει τσιμπήσει ακόμα, ούτε αυτό εδώ το μαύρο. Αυτό εδώ είναι με πορφύρα και αυτά τα δύο είναι με πάρα πολύ καλές τσιμπιές. Το κατέβαζε πραγματικά πάρα πολύ το καλάμι. Το άσπρο του Βαγγέλη. Για να δούμε. Νιώθει κάτι. Πάνω είναι. Τραβάτε, δεν πειράζει. Για να δούμε. Τίποτα. Δυστυχώς πάλι τίποτα. Εντάξει, δεν πειράζει, θα το βρούμε. Καλό σημάδι, αρχίζουν και τρώνε. Ναι, γιατί υπήρξε ανορεξία. Όσο δεν τρώγανε αυτά, θα μου φέρει εμείς από 2 σουβλάκια. Να δω μόνο αυτό. Κάτι καπρίς, κάτι μπύρες. Εντάξει. Αλλά τώρα θα παίξει πορφύρας. Πορφύρας. Πάμε να το δούμε. Για να δούμε. Γράφω καμία σπασμένη. Όχι. Έτσι εγώ ακούω καμπανάκια. Ακούω καμπανάκια. Ολοζώντανη είναι. Έτσι ολόκληρο με το μεδούλι. Εν τω μεταξύ είναι πολύ βρωμάει ρε. Εντάξει, είναι καλό δόλωμα. Σκληρό. Και τη μουσικούλα, μακάρι να μην φάμε copyright. Μισό λεπτό να το χαμηλώσω. Αυτοί οι φαραώ έχουν μείνει για το πρωί. Είναι 2 φαραώ. Και πάμε να δολώσουμε. Από μένα τα δικά μου δεν έχουν κάνει τίποτα απολύτως. Εδώ, για δείτε εδώ. Μετά τώρα αυτό. Για να δούμε. Δεν είναι καλό εδώ. Μαλακό πολύ. Όχι μαλακό. Έχουμε πέταξε το φαΐ το καλό. Μας έσπασε και πάμε με την πέτρα. Δεν πειράζει. Μαλακά αυτό θέλει και λίγο μονιματάκι.
Και δεν έχει και λείπει και το προφερό το χρώμα από πάνω. Δουλειά θα κάνει πάντως. Άμα θέλουν να φάνε, θα φάνε. Αυτό έχει σημασία. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τη βολή. Τι όχι ήταν αυτό? Πάνω είναι? Όχι. Και το ανέβασε. Δεν είναι πάνω? Όχι, τίποτα, δεν δείτε εδώ. Κουρδαθήκαμε και ακούμε καμπανάκια μετά από τόσες ώρες. Άστο. Το αφήσουμε. Δηλώσεις. Άστο. Δεν μπορώ, κουράστηκα. Κουραστήκατε. Μετά από 2 σουβλάκια, 2 καλαμάκια, κάτι καπρίς και 4-5 μπύρες. Κούραση. Πάμε να δούμε και το κάτω. Έχω δει το μαϊμουδάκι ανέβηκε. Έχει ανέβει λίγο το μαϊμουδάκι. Είχε ένα πολύ μικρό μονοδόλι. Αλλά δεν πειράζει. Θα το αφήσουμε. Θα τα πούμε σε λίγο. Μας έκανε 2 καλά τραβήγματα. Και από εκείνη τη στιγμή ήταν τσίτα, ήταν τέρμα τεντωμένο. Δεν νιώθω κάτι. Μετά από σχεδόν ένα 12ωρο σχεδόν ένα 12ωρο άψαρη, ένα λιγδάκι, εντάξει είναι μια παλάμη, αυτό εντάξει, ευτυχώς είδαμε ψάρι. Τέλος πάντων, άντε να δούμε, γιατί έχουμε ακόμα και το πρωί. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δεύτερο. Τραβάτε γρήγορα, γρήγορα. Έφυγε. Όχι, όχι. Να το, ήρθε. Τι είναι αυτό? Βαράει και εδώ τώρα. Α, όχι, έχετε πάρει μαζί εμένα. Έγινε τώρα εδώ πέρα, χαμός έγινε εδώ. Δεν πειράζει, πάρτε μαζί και εμένα. Λοιπόν, ένα εκεί πέρα το είχε καταπιεί, δεν μπορούσε να σωθεί. Προσπάθησα και με απαγκιστρωτή, δεν γινότανε. Και εντάξει, αυτό έχει πιαστεί από τα πλάγια, γι' αυτό έκανε τόσο πολύ κόντρα. Χαρακωτός, μικρός βέβαια. Για να δούμε. Για κλείστε λίγο το φακό. Μικρός χαρακωτός. Μια χαρά. Λοιπόν, τα λέμε πάλι σε λίγο. Λοιπόν, άλλη μια βολή και απευθείας τσίμπημα. Φέρνει ψάρι ο Βαγγέλης. Και τι είναι? Ένας ωραίος κακαρέλος. Ένας πολύ καλός κακαρέλος. Άντε κα. Λοιπόν, πάμε, συνεχίζουμε. Πρέπει να κλείσω γιατί το έχει καταπιεί, Για να το δούμε λίγο καλύτερα.
Παρά έχει κατάρτιση. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τα λέμε σε λιγάκι. Λοιπόν, καλημέρα. Μετά από 12 ώρες, τι λέει, καπρίς, αμάι. Ναι, 12 ώρες. Αφού έχουμε φάει και 2 σουβλάκια. Τι δύο, Έχουμε φάει και από... 3. 3 σουβλάκια. 3 σουβλάκια ο καθένας, τυλιχτά. Μίσα μούλα. 3 τυλιχτά, 2 καλαμάκια, Πατάτες. πατάτες, 2 και 2 οι μπύρες. Εμείς για πικνίκι δεν είχαμε ψάρμα. Εντάξει, όχι, όμως παραπονιόμασταν ότι δεν είχε τίποτα. Αλλά... Πέρασαν 2 ψάρια περαστικά. Τα πήραμε. 3. 3. Θα μοίρα επόμενα, παιδιά. Ναι, έχουμε κι άλλο. Άντε. Θα τα πούμε σε λίγο. Κάτσε και να ζούμε τη γατούλα. Καλή σου όρεξη γατούλα. Αυτά ήταν όλα όσα βγάλαμε σήμερα. 2 ψαράκια έφαγες. Εντάξει. Το ένα το απελευθερώσαμε. Το ένα απελευθερώθηκε, ναι, αυτό που είχε πιαστεί από το πλάι. Και μια χαρά. Έχει εκεί πέρα ακόμα να φάει άλλα 2. Ένα κεφάλι και ένα σώμα. Εντάξει. Άντε, καλή όρεξη. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν... Το λοιπόν, φίλε, εξής ποιο είναι. Φυσικό δίδαγμα. Δεν πας σε μέρη που έχουν καταστραφεί μετά από μεγάλη κακοκαιρία. Ναι, όντως. Εντάξει, για Κρήτια είναι καλή ψαροτοπή γιατί ανακατεύονται τα νερά. Αλλά και πάλι. Τίποτα. Ή πετάγαμε στην πανιέρα του σπιτιού ή πετάγαμε Ναι, εκεί. στη θάλασσα εκεί. Ναι. Ένα και Το το ίδιο. αυτό. Ένα και το άλλο. Το ίδιο, πραγματικά το ίδιο. Τουλάχιστον περάσαμε ωραία. Γελάσαμε. Αδειάσαμε το κεφάλι μας από σκουλτούρες. Καλά, ναι. Γεμίσαμε την κοιλιά μας με σουβλάκια. Έφαγε και η γατούλα. Έφαγε και η γατούλα, ναι. Τουλάχιστον ήμασταν όλοι ευχαριστημένοι. Στο τέλος, ναι. Όλοι ευχαριστημένοι. Και εμείς και η γατούλα και όλα καλά. Αυτό έχει σημασία. Στο επόμενο ραντεβού πιστεύω ότι θα είναι όλα καλά. Θα πάνε πολύ πιο... ελπίζουμε. Θα είναι όλα καλύτερα. Ναι, να Σίγουρα βρούμε και και το ένα... βιντεάκι θα είναι καλύτερο. Καλά, ναι, Ήταν σίγουρα. το πρώτο βιντεάκι. Σιγά σιγά θα φτιάχνει όλη και η ποιότητα του βίντεο και εντάξει. Τώρα το edit και όλα αυτά που θα κάνω δεν θα είναι και επαγγελματικό, αλλά εντάξει. Καλημέρα. Θα το προσπαθήσουμε. Καλημέρα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.